εξάρτητος, εδώ είναι κορυφή. Γεια σου Θεόφιλε.
Μιλτιάδης, παραγγελία λέει, δέχεσαι? Μίλτος, παραγγελία, δέχεσαι?
έχεις γράψει τον Αγγί. Ας τις γαλλικές. Ο Λαγούδος Καρκούδος. Θα καταρρούμε σε ατέβα χέρ θα βγάλω. Θα καταρρούμε σε ατέβα χέρ θα βγάλω και θα σου μαδεύω την καρδιά και σε να πανασπάλω και θα σου μαδεύω την καρδιά και σε να πανασπάλω. Και ένα χρόνο σύρωτησε πια στον χρόνο και ότι θα λείψω μαξιλά τον σημαίσιο χρόνο και ότι θα λείψω μαξιλά τον σημαίσιο χρόνο. Ειδική παραγγελία για σένα. Γιάννης Λεοντίδης από Θάσο, χαιρετίσματα. Θάσο.